Στο νούμερο 1, όπως γνωρίζετε, οι άνθρωποι κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες πάντα το έχουν αυτό το κακό συνήθειο, κρύβουν τις πληροφορίες από τον κόσμο. Δεν τα αποκαλύπτουν. Απόρριτα και όλα αυτά. Οπότε έτσι, σιγά μην μας λέγανε όλη την αλήθεια για τις πραγματικές ανακαλύψεις σχετικά με την ανακάλυψη την πρόσφατη, με την εξωγήινη ζωή δηλαδή. Αυτό το βίντεο είναι πραγματικά top secret, είναι πολύ αποκαλυπτικό και έχει να κάνει με το τι πραγματικά ανακαλύψαν από την NASA σχετικά με την εξωγήινη ζωή. Για να το δούμε, κυρίες και κύριοι, νούμερο 1. Αφού ρίξαμε στάχτη στα μάτια του κόσμου με το και καλά εξωγήινο βακτήριο, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε σοβαρά. Οι πραγματικές εξωγήινες μορφές ζωής βρίσκονται στην Ελλάδα και είναι οι εξής. Κώστας Καραμαλής. Ήταν μούτσος στο διαστημόπλοιό του, αλλά λούφορε συνέχεια και ο κυβερνήτης του τον παράτησε στην Ελλάδα. Επειδή όμως οι Έλληνες είναι stupid, νόμιζαν πως είναι σωτήρος και τον έβγαλαν πρωθυπουργό. Το πραγματικό του όνομα είναι Σας έχω χεσμένους όλους. Και η καταγωγή του είναι από τον πλανήτη Bairactarius, όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε τρώγοντας κοψίδιους. Μια εξωγήινη λιπαρή λιχουδιά. Παπαντρέου. Είναι ένα πλάσμα που έχει ως μοναδικό σκοπό να κυβερνήσει κάποτε τον κόσμο. Γι' αυτό ξεκίνησε από την Ελλάδα, που είναι εύκολο να γίνεις πρωθυπουργός εάν δώσεις 2-3 υποσχέσεις. Κατάγεται από τον πλανήτη Σαρντάμιους, από το αστρικό σύστημα του Σούζους Ποντιλάτσους. Το πραγματικό του όνομα είναι Πρωθύπουργος κατά λάθος Δώστε Καναφράγκους. Ταξιδεύει συνέχεια γύρω από τη γη και ζητάει λεφτά. Είναι very very dangerous. Τίο Πάγκαλος είναι το δεξί χέρι του Πρωθύπουργου κατά λάθος Δώστε Καναφράγκους. Κατάφερε να κερδίσει την εμπιστοσύνη του, αλλά ως σκοπό έχει να τον καταστρέψει για να πάρει ο ίδιος τα ενία και να τα φάει. Το πραγματικό του όνομα είναι Ακόρταγος Τρόμαχος και δεν κατάγεται από κάποιο πλανήτη. Είναι ο ίδιος ένας πλανήτης μόνος του. Στα αρχεία της NASA, ο πλανήτης ονομάζεται 300+ kg και έχει για δορυφόρους του hamburgers. Κωνσταντάιν Μητσοτάκης. Το πραγματικό του όνομα είναι Γκαντεμόσαυρος Τρομάκτικους και έφτασε στην Ελλάδα μέσα σε μια κάψουλα γκίνιας. Είναι ο μοναδικός επιζών του πλανήτη Γκαντέμια που καταστράφηκε από μια έκρηξη supernova όταν ο ίδιος ευχήθηκε για τον πλανήτη του Good Luck. Damn! Η πραγματική του ηλικία ξεπερνά τα 2.500 χρόνια και ευτυχώς δεν κινδυνεύουμε από αυτόν. Είναι αποκλειστικό πρόβλημα της Greece. Suckers, Tony Samaras. Ο Τόνι κατάγεται από τον πλανήτη Αποστάτιους και το πραγματικό του όνομα είναι πρόεδρος να είναι και ό,τι να είναι. Καταναλώνει όλη του την ενέργεια προσπαθώντας να αποκτήσει κάθε μορφή εξουσία. Πρόεδρος, πρωθυπουργός, καπετάνιος, αρχηγός ποδοσφαιρικής ομάδας, πρόεδρος 15 μελούς, απλά δεν τον νοιάζει τίποτα άλλο. Κάποια στιγμή θα το καταστραφεί. Don't worry. Ντόρα Μπακογιάννη. Σύμφωνα με τα αρχεία μας, η Ντόρα είναι κόρη του Γκαντεμόσαυρου Τρομάκτικους και το πραγματικό της όνομα είναι Τελωναμιάσο του πατέρα. Επειδή είναι Γκαντέμιαν δεύτερης γενιάς, έχουν εξασθενήσει οι γκαντεμοϊδιότητές της, αλλά απέκτησε ιδιότητες μαύρης τρύπας. Οπότε ρουφάει όποιον βρίσκεται κοντά της. Αυτή την εποχή βρίσκεται κοντά στον Τόνι Σαμάρας και του ρουφάει τους βουλευτές. Άσους να κουρεύονται. Αλέκα Παπαρίγκα. Danger, danger. Πρόκειται για εξωγήινη που δεν έκανε καμία αλλαγή στην εμφάνισή της. Το πραγματικό της όνομα είναι Αλέκα Παπαρίγκα.